Και αν μου αρέσει να επαναλαμβάνω, ξέρεις ποιες είναι οι διαταγές. Ακολούθησέ τες. Σε άκουσα. Μην τολμήσεις και ξαναμιλήσεις έτσι για μένα. Αν το ξανακάνεις, θα χάσεις και τη δουλειά σου και τα δόντια σου. Σω, πάρε δρόμο και μην εμφανιστείς ξανά εδώ πέρα. Δώστε μου κάτι για να φάω, καλέ μου κύριε. Σας παρακαλώ, κύριε, δώστε μου κάτι. Πεινάω, πεινάω. Άκουσα ότι κλέβουν σπίτια ακόμα και όταν οι ιδιοκτήτες είναι μέσα. Μέχρι και μωρά σκοτώνουν. Εμένα μου αρέσουν πολύ οι γάτες, αλλά ο άντρας μου τις φοβάται. Έχεις τίποτε στρατιώτη να φοβάται τις γάτες? Άκουσα ότι κλέβουν σπίτια ακόμα και όταν οι ιδιοκτήτες είναι μέσα. Μέχρι και μωρά σκοτώνουν. Αυτός εκεί είχε δύο κόρες και μια μέρα εξαφανίστηκαν. Κανείς δεν ξέρει τι συνέβη. Πήγα στην αγορά, αλλά ήταν όλα χάλια. Και έτσι πέρασα τις αδερφείς μου. Έχει προβλήματα με τον άντρα της. Άκουσα ότι κλέβουν σπίτια ακόμα και όταν οι ιδιοκτήτες είναι μέσα. Μέχρι και μωρά σκοτώνουν. Τους σημερινούς άντρες δεν τους βρίσκω αρκετά αρενοπούς. Κοίτα τις εικόνες των παλιών πολεμιστών. Αχ, οι παλιοί καλοί καιροί. Η αδερφή μου είναι χαζή και ο άντρας της δύο φορές χαζός. Και οι δύο δηλαδή μας κάνουν τρεις χαζούς. Είναι ποιητής και συγγραφέας. Δεν ξέρω αν μπορεί να ζήσει από το γράψιμο, αλλά εμένα μου αρέσει.